Όμως όταν έρθα στη ηλικία 18 χρονών, το όνειρό μου ήταν να γίνω λοκατζής. Το ήθελα, δηλαδή, από τη φύση μου. Όντως και έγινε, γιατί είχα πάει, ήμουν παλαιστής στο επάγγελμα στη Θεσσαλονίκη, στη ΒΑΟΣ, στον Εθνικό, στην Αθήνα, που μετέπειτα είχα καλές εξελίξεις σε επαστρατικούς αγώρες. Η μοίρα μου όμως, η μοίρα η δικιά μου, είχε αρνητικά και θετικά πράγματα. Όλοι από την Αθήνα που ήμασταν μετά οι καταδρομές μας κάνανε να πάμε μεταθέσεις. Ήρθε ο καιρός να γίνει το Κυπριακό. Πήρα εγώ μια μετάθεση με τον Ρούκα του Δημοσταίνη, το μετέπειτα στρατηγός που έγινε, και πήγα στο Ηράκλειο και φρουρούσαμε στο αεροδρόμιο, σαν να τα ξέραν αυτά τα πράγματα. Αλλά εμείς δεν ξέραμε, εγώ σου μιλάω, δεν ήξεραμε σαν φαντάρι τι γίνεται έξω. Την Παρασκευή θυμάμαι, ήταν στο τυπάκι εκεί, στο Ηράκλειο. Και κάνανε άλματα οι καταδρομής. Εγώ ήμουν και οδηγός, πήγα φόρτω ένα ρέο. Ανθρώπους τότε, 16-17 άτομα παίρνουν το ρέο. Τα παλιά τα ρέο, πρέπει να τα ξέρετε. Τους φέρνουμε στο Ηράκλειο. Εν τω μεταξύ, εκεί σε κάτι καρποζότου που είσαι μέσα, όπως είπε ο κύριος Παπαμιλητήριο, έχει έρθει και εδώ, ήταν ο διοικητής. Εμείς ακούσαμε, κάτι έχει προηγηθεί, αλλά δεν ξέραμε. Και λέει ο Παπαμιλητήριο, λέει. Παιδιά, κάτι έγινε, λέει, στα νησιά. Δεν μας είπε για την Κύπρο. Κάτι γίνανε στα νησιά. Είπε το Ρούκα του Δημοσταίνη. Και επειδή τον είχα λογαγωγό εγώ, ψηλό άκουσα με κάποτε. Φορτώνω εγώ 17 φαντάρους και πάω στο Ηράκλειο. Πάω στο καρτερό εκεί που ήταν η μονάδα. Εμείς είχαμε σκοπό εκεί να φρουρούμε το αεροδρόμιο. Σε περίπτωση του καιρό που πολέμου γίνει κάτι με την Τουρκία, να έχουμε το αεροδρόμιο καλυμμένο εμείς. Με φωνάζει ο Ρούκας, ο Δημοστέχης, τότε ο Λουκαγός, και λέει «Κομάντος», γιατί έτσι λέγανε, δεν λέγανε τα παρατσούκλια ή τα μικρά επίθετα. «Κομάντος», λέω, «Τι έγινε, κύριε Λουκαγέ?» Λέει, «Πρέπει να φορτώσεις, λέει, τα μαγειρία να τα πας στα Χανιά». Είναι 192 χιλιόμετρα η διάδρομη. Πού να το πεις τότε, μπορείς να το πεις τίποτα. Γιατί αν τον αλύσεις απευθείας και κλωστιά, η μπουνιά θα έτρωες. Φορτώνω εγώ τα μαγειρία, τα καζάνια, τα αυτά εδώ. Πάω στα Χανιά, την ίδια βραδιά που πήγαμε στα Χανιά, απευθείας με λέει εκεί ο Παπαμιλητήριο, λέει, πηγαίνω το φόρτο, σε λέει, το αμάξι, λέει, και οι 2-3 φαντάρους, και πάνε και φέρει πυρομαχικά από το Ηράκλειο. Κουρασμένο πτώμα, και αυτά ήταν αργοκίνητα αυτοκίνητα, και δεν ήταν υδραυλικό το τιμόνι, τα χέρια σου κομμένα, τα πόδια κομμένα, και σιγά σιγά έπρεπε να τρέχουμε μόνο 30 μάω. Τα αυτοκίνητα, τέλος πάντων, μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Ξαναπηγαίνω στο Ηράκλειο, γυρίζω από το Ηράκλειο την άλλη ημέρα. Είχα μάθει τα γεγονότα, αλλά εμάς μας είπανε θα έρθουν κάτι αρματαγωγά κάτω από το στρατόπεδό μας και θα μας πάρουν να μας πάνε στα νησιά. Δεν μας είπαν σε ποιο νησί στην Κύπρο. Δεν ξέραμε εμείς. Γυρίζω την άλλη ημέρα μέχρι το μεσημέρι την Κυριακή, δηλαδή 20 Ιουλίου. 20 Κυριακή μεσημέρι ήταν. Φτάνει μια στιγμή, βλέπουμε. Εκεί που είχαμε τα αυτοκίνητα έτοιμα, ό,τι να συμβεί να σηκωθούμε να πάμε, βλέπουμε μια στιγμή μπαίνουν πολιτικά λεωφορεία μέσα. Καμιά δεκαριά πολιτικά λεωφορεία. Πού να φανταστεί το μυαλό μας. Και λέει ο διοικητής, βγάζει αναφορά μοίρας και λέει: «Κομάντα», λέει, «όλοι από τα στρατιωτικά κάτω», λέει, «θα ανεβείτε πάνω στα πολιτικά», λέει. «Φεύγουμε για την Κύπρο». Φεύγουμε για την Κύπρο, που είπε, καταλαβαίνει τώρα, όσο και ηθικό να είχαμε. Είχαμε πολύ ηθικό, αλλά μουδιάσαμε, γιατί όλοι είχαμε γονείς. Εγώ ήμουν και πατρεμένος, είχα ένα παιδί. Καταλαβαίνεις, όλα αυτά. Εκεί αρχίζει ο πόλεμος. Μόλις βγήκαμε από το στρατόπεδο, στον Πλατανιά, εκεί μέχρι να φτάσουμε στα Χανιά, χειροκροτάγανε απ' έξω. Μάθανε οι κριτικοί ότι φεύγουν και αυτοί, ξέρεις, φημίζονται και από το ηθικό τους. Και μας χειροκροτήσανε. Τα κομμάτια φεύγουν για την Κύπρο. Περνάμε τον Πλατανιά, φεύγουμε και φτάνουμε στα Χανιά. Έχει μια αγορά εκεί, στην πλατεία των Χανίων εκεί. Τότε ο Ρούκας ο Δημοσένης για μας κάνει τεστ να δούμε κατά πόσο είμαστε έτοιμοι. Λέει αεροπορία κομμάτα με τα κομμάτα λεωφορεία, κατεβαίνουμε εμείς κάτω δε. Χωρίς να... Με την αεροπορία είπαμε αυτό, κατεβαίνουμε κάτω όλοι μαζωμένοι.
Ξανανεβαίνουμε. Αυτό μας το έκανε για τεστ, δεν μας το έκανε για προετοιμασία. Ανεβαίνουν πάλι στα λεωφορεία, τα πολιτικά, στρατιωτικά τέρμα. Στο στρατόπεδο ήμασταν 406 άτομα. Μείναν μόνο καμιά δεκαριά άτομα και αυτοί θέλαν να έρθουν. Κάτι ασθενείς, κάτι που ήταν τραυματισμένοι τα πόδια τους και κάτι αυτό, για να φρουρούν το αεροδρόμιο. Δηλαδή, μόνο Σκοπιές μείναν εκεί. Όλοι ήμασταν πανέτοιμοι να πάμε για την Κύπρο. Ανεβαίνουμε πάνω στο αεροδρόμιο τη Σούδα εκεί. Μόλις ανεβήκαμε, 9 η ώρα το απόγευμα ήταν. Καλοκαίρι καιρός, Ιούλιος μήνας, καταλαβαίνεις. Μια στιγμή ακούμε προσγειώνονται αεροπλάνα. Αυτά τα αεροπλάνα ήταν μεταγωγικά. Από το Βιετνάμ αυτά ήταν ακατάλληλα για οποιαδήποτε πτήση. Δεν έπρεπε να κάνουν πτήση. Αυτό χαλούσε, πήγαινε για άλμα, χαλούσε μηχανή και τρόμαζε να προσγειωθεί, κατάλαβες. Εν καιρό πολέμου τέτοια αεροπλάνα, αλλά δυστυχώς η Ελλάδα μας η φτωχιά δεν είχε. Αλλά έπρεπε να πάμε για αυτά. Και πήραμε την απόφαση να πάμε. Αφού λέει τότε ο Παπαμελτίου, αυτό που έλεγαν προηγουμένως, ο διοικητής μας, αναφορά μοίρας για 406 άτομα και καταλαβαίνεις. Βγάζει λόγο και λέει, κομμάτα λέει, έτοιμη λέει να πάμε στην Κύπρο. Ή φεύγετε λέει στο ψηλιορίτη να μην έρθει κανένας κι εγώ μαζί σας, ή θα πάμε ως την Κύπρο. Και εμείς με μια φωνή έτσι κάναμε. Θυμάμαι τα λόγια. Λόγ μου, το λόγο ήταν, είμαστε πανέτοιμοι, είμαστε έτοιμοι να φύγουμε για την Κύπρο. Έτοιμοι, σου λέω, ηθικό φουλ. Και παιδιά 20 χρονών, και καταλαβαίνεις, είχαμε και φαντασία και τρέλα να πάμε. Κατεβαίνουμε κάτω. Εγώ θυμάμαι τώρα, θα σας πω ακριβώς τη δικιά μου περίπτωση. Έτσι, φεύγει το ένα αεροπλάνο φορτωμένο. Αυτά τα αεροπλάνα συνήθως βάζουν από 25 άτομα, 27 μέχρι 30. Με πλήρης φόρτο πολέμου όμως, με μπέρκετ, πολυβόλο, τα πάντα. Φεύγει το ένα το αεροπλάνο, το μεταγωγικό, φεύγει το άλλο και μετά από λίγο είναι η σειρά του τρίτου το δικό μου. Θυμάμαι εγώ επιλέξει εκεί. Ξέρεις, αυτά τα μεταγωγικά και έχουν ξύλινες σκάλες, με λαμαρίνες. Ανεβάζομαι, μπαίνει όλη η δημιουργία μέσα, η δικιά μου δημιουργία δηλαδή. Μπαίνει ο Δημήτρης και εγώ και ο Δημήτρης σηκώσαμε 4 κυβότια χειροβοβίδες και εκρηκτικές ύλες. Πόσα είχε μέσα δεν ξέρω, αλλά μας τα ανέβασαν πάνω. Ανεβαίνει ο Δημήτρης, ανεβαίνω κι εγώ και έρχεται από τους πιλότους και κλείνουν την πόρτα. Εγώ είχα το πολυβόλο του, τη Μαρινέλα παλιά τη λέγαμε, μη δίποτε μπροστά. Μαρινέλα τη λέγαμε, ο πολυβόλο μπαρ του λέγαμε. Ανεβαίναμε πάνω, εγώ θυμάμαι, μπαίνει και ο Δημήτρης απέναντι, βάζουμε εδώ στη μέση. Αυτά είναι μεταγωγικά και τα καθίσματα είναι με αλυσίδες και με ύφασμα. Μπήκε ο Δημήτρης από εκεί μέρα και εγώ από εδώ μέρα. Δίπλα με είχα το σκορμένο το... του καβλοχωριανού, το Λοχία από τα Νάγια της Κρήτης. Είχα το Γιάννα Κακάκη, το Κοσμά, νύχτα, κατάλαβες, ένα βραδιάς και ένας τον άλλο. Αλλά όλα τα παιδιά γνωριζόμαστε, όλα είναι μπροστά όλοι. Τέλος πάντων, αρχινάει να ξεκινήσει το αεροπλάνο, αρχίζει ο πόλεμος, ο πόλεμος ο ψυχολογικός. Αλεξίπητο δεν μας δώσανε, στο Σίβερα δεν μας δώσανε. Τα αεροπλάνα είναι παροπλισμένα, τα ακατάλληλα, τα ξέραμε εμείς τα αεροπλάνα, αλλά δεν μπορούμε να φέρουμε αντίρρηση. Σκόρνει το ένα, έφυγε το δεύτερο, φεύγει το τρίτο δικό μου. Και αρχίζει ο πόλεμος ο πιο μεγάλος. Τα αεροπλάνα, αν πάνε ψηλά, θα μας πιάσουν τα ραντάρ των Τούρκων. Και αναγκαστικά τα αεροπλάνα πετάνε 12 με 13, το πολύ μέχρι 15 μέτρα. Εκεί δεν σε λέει το ραντάρ, πάνω από τη θάλασσα. Και να βλέπετε τη θάλασσα, ότι βλέπαμε τα φιλιστρία εκεί. Τρεις ώρες πτήση, αλλά τρεις ώρες η ψυχή μας βγήκε. Το αεροπλάνο θα ακούσω. Και όταν είναι κάτω κοντά στη θάλασσα, έφυγε ο θόρυβο, δηλαδή σαν να είσαι να πέσει. Τέλος πάντων, ή καλός ή κακός, φτάσαμε στην Κύπρο. Φτάσαμε εμείς από τον φωτισμό, δεν ξέραμε. Βγαίνει ένας από τους τέσσερις που λέω τόσο εκεί που ήταν, Μιχαλική, ο Τζαμάστερ, αυτή που σου λένε. Βγαίνει και φωνάζει. Εγώ σας κάνω την κίνηση, ακριβώς σου λέω πώς είναι. Το μπαρ, έχω το μπέρκετ, το σακίδι που λένε, μπέρκετ το λέγαμε εμείς. Εδώ πέρα πίσω, το πολυβόλο εδώ, του Σαμιγράνης απέναντι, χειροβοβίδες εδώ πέρα. Μόλις φτάσαμε στην Κύπρο, φωνάζει ένας κομμάντα, λέει, τη ζώνη της ασφαλής. Δέστε, λέει, γιατί προσγειώνομαστε σε δευτερόλεπτα. Όντως, έτσι που πήγαν τα αεροπλάνα, γυρίσανε και στην πορεία της πίσω στο αεροδρόμιο, εκεί που είναι τα μνήματα τώρα. Εκεί που καλά... Στρίψαμε εκεί, μόλις στρίψε το αεροπλάνο, βλέπουμε εμείς, τα φώτα φαινότανε.
Ακούμε από κάτω, αρχίζουν και μας χτυπάγανε μετέπειτα τώρα, τα μαθαίνω εγώ από αυτούς, τα τετράδημα, δεν ξέρω να έχεις πει, τα τετράδημα, αυτά συγχαίζουν, δεν σε αφήνουν περιθώριο για τίποτα. Ακούμε ένα κρουρρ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 ρ
είχα καμιά σφαίρα. Οι πιο πολλοί μέσα, οι συνάδελφοι, σκοτώθηκαν μέσα. Αφού ακούγαμε, αχ, αχ, φωνάζαν, φωνάζαν. Δεν έφτανε εκείνος ο Μπελάς. Ακούμε ένα μπόφορο. Βρήκα και αυτόν, ο Γιώργος Καλλιορίδης έριξε ένα μπόφορο. Ο Κύπριος αυτός. Το έριξε, κατάλαβες. Και χτυπάει στις μηχανές. Μόλις χτύπησε στις μηχανές, το καταλάβα. Οι πιλότοι πρέπει να σκοτώθηκαν. Γιατί το αεροπλάνο, αν δείτε εδώ στο κεφάλι μου, εδώ όλα αυτά είναι σπασμένα. Το αεροπλάνο άρχισε να χάνει ύψος και να παλατζάρει το αεροπλάνο. Κατάλαβες, πήγαινε έτσι. Δεν μας έφτανε αυτό, είπαμε, μας χτυπάνε. Αλλά είπαμε, θα προσγειωθούμε. Γιατί το αεροπλάνο είναι στην πορεία της πίστας. Δηλαδή, απόσταση δεν μπορώ, αλλά από ό,τι βλέπω τώρα είναι κανένα χιλιόμετρο, ένα μισούτι. Καταλαβαίνεις, μηδέχρονο. Εκεί ακριβώς ακούμε ένα μπαμ που μας χτύπησαν αυτοί. Σκοτώθηκαν οι πιλότοι και άρπαξε φωτιά το αεροπλάνο. Και καταλαβαίνεις, η πίεση του αέρος από τα φιλιστρίνια και από μπροστά τα τζάμια έρχονταν φούχα. Εμένα με κάλυπταν 16 άτομα εδώ και εγώ ήταν όλοι. Και εγώ μόνο εγώ τα χέρια μου ήταν δει εδώ, όλου του ώμου. Έπιανα έξτρα να ζεσβήσω. Χώραγα, δεν ξεκολούσαν. Καίγονταν εδώ. Κάνουν τίποτα. Και να έσπε το πισινόρθο. Πήρε φωτιά, καίγονται, καίγονται, όλοι καίγονται, σαν να είμαι εκεί, καίγονται. Και έρχεται η φωτιά, η κεροζίνη χύθηκε και έρχονταν προς τις κάσεις, χειροβοβίδες. Εκεί που έρχονταν, σκόνομαι εγώ απάνω και με κάνει ένα παλατζάρισμα το αεροπλάνο και πέφτω απάνω στο σχολείο του Δημήτρη, του Ζαμβιάννα και μου λέει, κομμάτως λέει, με χτύπησες, δεν το έκανα ισχυμένο, αλλά έπεσα πάνω του, γυρίζω πίσω, πήρε όλο φωτιά. Άρχονταν πισινό που σου λέω τα πόδια μου και εγώ. Οι αρβίλε μου και εγώ ήταν τα πόδια μου, όλα καμένα. Και πήραν την κάση φωτιά, οι κάσει που είχαμε μέσα. Πήραν φωτιά. Τι να κάνουμε τώρα, να σβήσουμε, δεν μπορούμε. Όλοι φωνάζα μέσα. Χωρί να σκεφτώ εγώ εκεί, μηχανικό εκεί, σα λέω ότι είναι ο Θεό, πάλι ο Θεό. Χωρί να σκεφτώ εγώ τι ύψο, γιατί ήταν η ώρα 3 νύχτα. Δεν ήταν μέρα να δει είσαι κοντά ή στο ύψο. Χωρί να σκεφτώ εγώ. Πιάνω την πόρτα ασφαλείας. Τραβάω την πόρτα ασφαλείας και εγώ θυμάμαι αφού τα χέρια μου εδώ που ήταν καμία κολλάνε, πιάνω την πόρτα από εδώ και εγώ θυμάμαι εκείνο το κοινό. Το κοινό που έφυγα από το αεροπλάνο, ήξερα που κενάγει τέτοια, έφυγα. Μην ξέρω, δεν ξέρω εγώ τώρα πού πήγα, πού βρέθηκα, δεν ξέρω. Τώρα πέρα από εδώ θα σας πω ακριβώς τι έγινε μετά. Μετά από εκεί εγώ, έμεινα μέχρι 17 Αυγούστου, δηλαδή αυτά τα λέει το φίλο νοσηλείας του, το Bay Book, το δικό μου. Τα έχω τα χαρτιά αυτά εδώ. Έμεινα στη Λευκοσία. Μετά από το δεύτερο γύρο, βουβαρδίζουν το νοσοκομείο της Λευκοσίας, ήμουν μέσα. Εγώ και άλλα παιδιά. Και οι Κύπροι, πολύ πάρα πολύ καμένοι από ναπάλ βόμβες. Τι να κάνουν αυτοί στο νοσοκομείο της Λευκοσίας. Δεν έχετε κατάλληλα φάρμακα και αυτά χειρουργία. Μας χειρουργήσουν, δεν πρέπει να πεθάνουμε εμείς. Και ένα μεταγωγικό, από ό,τι μας είπαν, ένα αγγλικό ήταν αεροπλάνο, μας πήρε καμιά 32 άτομα, 33, η πολύ βαριά και μας έφεραν στην Ελλάδα, στην 401. Αλλά εγώ δεν το ήξερα. Δεν το θυμάμαι δηλαδή, δεν θυμάμαι. Εγώ χαμένα στη συζήτηση μου, είχα τα πάντα. Μετά από 8 μήνες συνήρθα εγώ. Όχι συνήρθα, ζούσα δηλαδή, έλεγα ότι αναπνέω, κάνω καμένος παντού, εδώ. Δεν έχω πολλά σπασίματα, 48 έχω. Δεν έχω πολλά. Μη γύρας. Αφαίρεσαι στραγάλο, γι' αυτό υποφέρω τώρα 10 μέτρα και δεν μπορώ να περπατήσω. Έμεινα 3 χρόνια και 7 μέρες στο 401. Χτύπησα 96 κιλά, όταν συνήθω ήμουν 41. Και δεν τέλειωσε ο πόλεμος, πατέρα. Δεν τέλειωσε ο πόλεμος. Ήμουν παντρεμένος με ένα παιδί. Έπαιρνα για 3 χρόνια και 7 μέρες 89 δραχμές το μήνα. Γιατί εγώ δεν είχα ο πατέρας μου να με στείλει. Κάποιον σε τσιγάρο, δεν είχα τσιγάρα να καπίσω. Και ευτυχώς τότε η διοίκηση καταδρομών, οι ειδικές δυνάμεις πάλι, με το σχολημένο του στρατηγό του Βοριά, ερχόταν και μας δίνανε 500 δραχμές. Και αυτά στην ουσία τα κλέβανε. Τα κλέβανε πώς. Έχουν κάτι κυλικία μέσα στο στρατόπεδο και είχαν κατά η άσοδα και όλα τα φαντάρια μας έφεραν κάποια κούτα τσιγάρα, κάνα αυτό. Μόνοι. Το επίσημο κράτος κάνει και το μεν και το δεν,
Τίποτα. Ούτε, μέσα, ούτε τώρα με αναγνώρισαν. Με έχουν ανάπερο πολέμου 1940. Εγώ όμως το 1953 γεννήθηκα, το καταλαβαίνεις. Αν το πω, θα με βγάζει τρελό. 15 αεροπλάνα ξεκινήσαμε. Το ένα, από ό,τι είμαι σίγουρος, γιατί βρήκα, προτού να ξεκινήσει να φύγει, αυτό με την προσγείωση, σπάσαν τα λάστιχα του και αυτό έμεινε εκεί, δεν κατέβηκε κάτω με το πλήρωμα. Τα 14 πήγαμε στην Κύπρο. Το ένα, μάλλον, και είμαι σίγουρος, ο πιλότος την κουπάνισε και πήγε στη Ρόδο και μετέπειτα τον έκαναν κάποιοι κύριοι, τον κάνανε και υπουργό άμυνας, αυτόν τον πιλότο. Αντί να τον κρεμάσουν, αντί να τον κρεμάσουν, ζει αυτός ο άνθρωπος. Του κάνανε και υπουργό άμυνας. Κατάλαβες, γιατί την κουπάνισε πήγε στη Ρόδο. Εμείς οι άλλοι, οι λύθοι, τι να σου πω. Αλλά τα παλικάρια, εγώ δεν μετάνιωσα. Τόσα χρόνια έχει. Δεν μετάνιωσα ποτέ εγώ που έπαθα τη ζημιά από την καταστροφή, τα σπασίματα, τον πόνο μου, το αυτό. Είχαμε υποχρέωση να πάμε στην Κύπρο. Η Κύπρος είναι δικό μας νησί, η Κύπρη είναι δικοί μας άνθρωποι, Έλληνες είναι, όλοι αδέρφια είμαστε. Είχαμε υποχρέωση να πάμε και πήγα εγώ και δεν μετάνιωσα, σου λέω και αν χρειαστεί πάλι θα πάω κάτω. Γιατί η ψυχή μου του λέει, τα τρία τα χτυπήσανε. Στο ένα στο δικό μου δεν σώθηκε κανένας άλλος εκτός από μένα. Τα δύο τα άλλα είχαμε 9 βαριά τραυματίες που τους έχω όλους τους τραυματίες και είναι φίλοι μου. Ο Φίσαρης ο Γιάννης, είναι ο Γουλιερμάκης, είναι πολλοί άνθρωποι που είναι τραυματίες. Τα υπόλοιπα προσγειώθηκαν ανώμαλα κάτω. Πολλά πήραν φωτιά, αλλά τις σβήσαν. Δεν χτυπήθηκαν δηλαδή για να πάρουν φωτιά. Τα αεροπλάνα αυτά την άλλη μέρα τα γυρίσαν πίσω. Τον κόσμο τον άφησαν κάτω. Τα αεροπλάνα γύρισαν, οι πιλότοι γύρισαν πίσω. Ο κόσμος έμεινε εκεί 9 μήνες. Η αλφα μοίρα καταδρομών κράτησε το αεροδρόμιο. Και ας βγει ένα, θα το διάψει. Όποτε με στοιχεία ζει και ο διοικητής μου. Ζουν όλοι οι λουχαγοί μου, ζουν είναι τη ζωή. Έχω τα τηλέφωνα τους εδώ. Τα έχω γραμμένα. Όποιος αφισβητεί, το βεβαιώσω ότι είναι έτσι ακριβώς τα πράγματα. Ήμουν παλικάρι, σου λέω εγώ, και για να γίνεις παλικάρι σήμερα ένα μέρα, πρέπει να είσαι και τυχερός. Έτσι. Δεν σου λέω ότι ήμουν ο Άγιος εγώ, αλλά με βοήθησε γιατί από ένα γάιδρο πηδάς και σπάσεις τα πόδια σου. Εγώ από ένα αεροπλάνο πήδηξα χωρίς αλεξίδιο και ζω σήμερα. Ορίστηκε. Βλέπεις. Είμαι και παλικάρι, είμαι και δυνατός. Μπόρεσα, έκανα και οικογένεια, 4 παιδάκια. Είμαι ευτυχισμένος, έχω την γυναικούλα μου και δεν έχω και παράπονο. Αυτό δεν είναι δύναμη. Άγια. Το Θεό. Με βρήκαν την άλλη μέρα η ώρα 11. Δύο Κύπροι φαντάρε. Τη Σελντίκα όμως ήταν αυτή. Περνούσαν εκεί και με βρήκαν ένα πρισμένο, καταλαβαίνεις. Δηλαδή, και πήραν πολλούς σκοτωμένους εκεί και με πετάξαν με ένα. Τα λένε αυτοί και τους βρίσκω εγώ τώρα στην Κύπρο. Με πετάξαν σε μια. Καναδέζα τότε ένα αυτό. Απάνω και άλλο σκοτωμένο. Και όταν με πήγαν σκοτωμένο, για σκοτωμένο με πήγαν εμένα. Και με πήγαν στο νοσοκομείο τη Λευκοσία και κατηβάζαν του σκοτωμένου, τα πτώματα α πούμε κάτω. Και μόλις με ρίξαν και εμένα, εγώ τότε έβηξα. Κάτι έκανα δηλαδή. Έμα κάτι. Βρε και λένε αυτό ενδέχεται να ζει. Και τότε με πήραν, με φορτώσαν εκεί άδειε εδώ. Με αρχίσαμε, κάνανε μορθώρακε, με βγάζαν τα αίματα όλο τρεπημένο. Λεκάει σπασμένη, σπουδαιλική σπασμένη, πόδια σπασμένα, όλα αυτά. Αλλά ο Θεός, εκεί είναι ο Θεός. Ο Θεός, 3 χρόνια σου λέω και έζησα. Και έζησα, γι' αυτό τον ευχαριστώ πολύ. Εκτός που έζησα, είδες, μπόρεσα, τεχνοποίησα γιατί ήμουν άντρας. Αν δεν είσαι άντρας, λέει, ήμουν άντρας, τεχνοποίησα, έκανα παιδάκια, έχω οικογένεια, είμαι ευτυχισμένος και μπορώ να περπατώ. Έχω λίγα προβλήματα υγείας. Στο βαδίνα, αλλά εκείνο δεν έχει τόσο αξία. Επειδή το αεροπλάνο μετά από μένα, από ό,τι λένε, 223 πόδια, 76 μέτρα ύψους είναι, μετά που πηγαίνω τώρα, βρήκα τους ανθρώπους που με βρήκαμε. Μετά από μένα έγινε ανατίναξη το αεροπλάνο. Καλώς δηλαδή αντιλήφθηκα εγώ ότι θα γίνει ανατίναξη, έστω και εγώ ήταν χειροφοβίες. Έγινε ανατίναξη, αυτά δεν το ξέρω, ούτε αυτοί που ήταν εκεί που βρήκαμε, ο Καλογύρω, αυτοί εδώ που με λένε τι έγινε. Επειδή την άλλη μέρα το πρωί, μήνες βρώμησαν, μύρισαν τα πτώματα. Ήρθε μια μπουλντόζα, φωνάξαν ένα φούξ μεγάλο και έσκασαν ένα λάκκο μεγάλο και είναι ομαδικός τάφος εκεί. Δηλαδή, αν πας έξω από τη Λευκοσία, δεν ξέρω αν πήγες, έξω στον τύπο είναι 461 άτομα σκοτωμένα Έλληνες. Εκεί μάζεψαν όλους τους νεκρούς, γι' αυτό τώρα ξεδάβουν. Αλλά τι να βρουν, γιατί εκείνη με την ανατίναξη τόσο πυρομαχικά και καύσιμα, καταλαβαίνεις τώρα τι έγινε εκεί. Αλλά δεν βρήκα τίποτα και το στάψαν. Και γι' αυτό έχω δώσει όρκο στη ζωή μου, όσο θα ζω και θα ζω. Όσα χρόνια, 5-10 χρόνια ακόμα, 20 πόσο θα πηγαίνω να ανάβω ένα κεράκι. Αυτό είναι το νόημα. Δεν πάω για τίποτα στην Κύπρο.
ούτε συντάξει να με δώσουν ούτε τίποτα. Πηγαίνω να ανάψω ένα κεράκι κάθε χρόνο, μια αποστολή φεύγω από εδώ στη Θεσσαλονίκη και πάω και κάνω το τάμα μου. Κατάλαβε, πάω και έρχομαι. Εγώ δεν τα είδα γιατί εγώ είμαι στο νοσοκομείο. Θα σου πω ψέματα. Δεν είδα τέτοιο πράγμα. Αλλά από ό,τι λέει ο διοικητή μου, από ό,τι λένε άλλα παιδιά, μα χτυπούσαν και οι Άγγλοι. Και οι Άγγλοι. Αυτά μου τα λένε όμως, δεν τα ξέρω εγώ, αλλά όταν πάρεις πληροφορίες από ένα στρατιώτη, αυτή είναι η αλήθεια, δεν είναι η αλήθεια να διαβάσεις από ένα βιβλίο, έτσι που τα γράφουν οι δημοσιογράφοι και αυτοί. Η αλήθεια είναι να μάθεις από ένα στρατιώτη. Αυτό έγινε, παιδιά. Αυτός που έριξε το αεροπλάνο, ξέρω πώς το λέω. Κύπριος, αφού το βρίσκω, ήρθε 2-3 φορές στη Θεσσαλονίκη. Τι φορές, καλύτεροι φίλοι μας. Μα τι φταίει αυτός ο άνθρωπος. Τέλει αυτό σε 4 παιδιά γι' αυτό. Τι έφτιαξε. Τον είπε ο διοικητής του, τον είπε πήρ και έριξε. Και ευτυχώς έπαθε εμπλοκή το όπλο του, κατάλαβε. Θα τα ρίχνει όλα και τα 15. Τα μπόφορα αυτά. Αφού πήρνουσαν 30 μέτρα πάνω από το γιο του κεφάλι. Έτσι έκανε και έριξε. Και αυτά έχουν την ιδιότητα, έχουν μαγνήτια πάνω και κουλάνε στις μηχανές. Και ακούγεις τη μηχανή και καταλαβαίνεις, δεν υπάρχει περίπτωση να σου. Από αυτή σκοτώνει την πιλότη και μετά το αεροπλάνο τσακίζεται. Αυτός που με βρήκε ήταν ένας μακρύδης, δόκιμος, μακρύδης. Του βρήκα ένα ψηλό, 2 μέτρα είναι. Αλλά δεν έρχονται να με βρουν, να σου πω γιατί. Δεν έρχονται να με δουν, νομίζουν ότι τους κρατάω κακία, ότι εγώ θα τους κάνω κακό, καταλάβεις. Που εγώ η χαρά μου είναι, πέρασαν τόσα χρόνια, τους έχω συγχωρήσει, τους κάνω, αλλά δεν έρχονται να με βρουν. Τους έχω δώσει και από την τηλεόραση και από το Ρίκ και αυτό εδώ, το Λάζαρο το Μαύρο που είναι πολύ φίλος ο Λάζος, παλιός κομμάτος. Λέω να έρθουν τα παιδιά. Σου ζητάει στο ραδιόφωνο, λένε θα έρθουν και δεν έρχονται. Νομίζουν ότι εγώ θα βγάλω κανένα πιστόλι, του σκοτώσω ή θα του κρατάω κακία. Κατάλαβες. Που δεν φταίγαν τα παιδιά. Άλλοι φταίγανε, τα παιδιά πληρώσανε. Μόνο να σου πω ότι εγώ πηγαίνω 39 χρόνια συνεχόμενα στα μνημόσυνα κάτω στο Κύπρο. Σε όλες τις εκδηλώσεις των Κυπρίων, σε όλα τα αυτά, σε όλα τα μνημόσυνα, σε όλα είμαι μέσα. Ένα τυχαίο να ρωτήσει Κύπριο με ξέρουν οι πάντες. Δόξα τω Θεώ, όπως τώρα είμαι καλά. Γιατί πήρα μια άδεια περιπτέρω, και έχω για ένα πρακτορείο προπόσω στην Νεάπολη. Η ζωή όμως με φύλαξε γιατί, δόξα τω Θεώ, όλα τα πόδια μας σπάσανε, κάτι δεν σπάσανε και έχω 4 παιδάκια τώρα και είναι μεγάλο και είμαι και πολύ ευτυχισμένος. Και έχω μια δουλειά, τώρα βγάζω, δηλαδή δεν κάνω έτσι. Που έκανα τότε, κουλούρια, πουλούρια, αυτά, έκανα έτσι. Τώρα δεν θα το κάνω έτσι. Γιατί ο κομμάτος συνεχίζει, κατάλαβε. Και είμαι δυνατός και ισχυρός. Και αυτά που σου το λέω είναι λίγα, είναι κι άλλα πολλά, αλλά σου λέω. Τα επίσημα μου το κράτο δεν μας βοηθάει. Όχι εμένα. Τώρα έχουμε 81 παιδιά στα ψυχιατρία μέσα. Παιδιά της ελληνικής, όχι των καταδρομών. Γιατί το δικό μου το αεροπλάνο δεν σώθηκε κανένα άλλο, κατάλαβε. Αλλά παιδιά της ελληνικής που είναι εκεί και είναι στα ψυχιατρία. Και δεν έχουν τσιγάρα να καπίσουν και σήμερα. Μετά από 39 χρόνια. Αλλά δεν θέλω να κατηγορήσω, Με αφορά, αλλά δεν θέλω να κατηγορήσω. Και τη μια κυβέρνηση της Κύπρου και της Ελλάδος. Κατάλαβες. Ο Θεός να είναι μεγάλος και να τα βλέπει. Αυτή είναι η μικρή μου ιστορία.